Γεια σας! Μπροστά σας έχετε το γεωλογικό μας εργαστήριο. Είναι ένα εργαστήριο που σας περιμένει να ξεναγηθείτε στα μυστικά και τις όμορφες ιδέες. Τι είναι όμως αυτό το γεωλογικό εργαστήριο? Δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένα site, φτιαγμένο με βάση τα πρότυπα του Google Sites. Απευθύνεται σε μαθητές της 6ης Δημοτικού κυρίως, αλλά και όχι μόνο, και σχετίζεται με το μάθημα της γεωγραφίας. Στο μάθημα αυτό, οι μαθητές της 6ης Δημοτικού γνωρίζουν τους σεισμούς και τα ηφαίστεια ως γεωλογικά φαινόμενα. Εμείς όμως τι θα μάθουμε στο γεωλογικό εργαστήριο? Θα μιλήσουμε γενικά μεν για τους σεισμούς και τα ηφαίστεια, αλλά και πιο συγκεκριμένα θα γνωρίσουμε ιδιαίτερες πτυχές της εμφάνισής τους στην ανθρώπινη ιστορία. Θα δούμε καταρχήν πώς δημιουργούνται μέσα από τις κινήσεις του εσωτερικού φλοιού της Γης. Θα μιλήσουμε για το πώς ήταν αρχικά πριν εκατομμύρια χρόνια το ανάγλυφο της Γης και ποια ήταν η Παγκαία, η πρώτη υπερήπειρος που μετά χωρίστηκε στις γνωστές μας σημερινές υπήρους. Θα αναφερθούμε στις συνέπειες που έχουν οι σεισμικές δονήσεις και οι ηφαιστειακές εκρήξεις. Αυτό θα μας το υπενθυμίσουν και γνωστές περιπτώσεις τέτοιων γεωλογικών φαινομένων που επηρέασαν την ανθρώπινη ιστορία και την εξέλιξη του ανθρώπινου πολιτισμού. Τέλος, θα αναφερθούμε στα παλιροϊκά κύματα, τα γνωστά μας τσουνάμι, που με την παρουσία τους έχουν προκαλέσει πολλές καταστροφές μετά από σεισμούς και ηφαιστειακές εκρήξεις. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε στην ιστοσελίδα μας και σας ευχόμαστε καλή περιήγηση. Θέλουμε να είστε σίγουροι πως θα σας αρέσει πολύ. Το θέμα άλλωστε είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον και εκρηκτικό.